καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά «Ο Παράδεισος των Κυριών». Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας, ώστε να μας στηρίξετε. Η Ειρήνη συνεχίζει να ασκεί πιέσεις στον Αποστόλη για να πουλήσει τον Παράδεισο στον Τίνο. Ο άντρας βρίσκεται σε δύσκολη θέση και θέλοντας να προστατεύσει τον εαυτό του και να απαλλαγεί από τις απειλές της γυναίκας, οδηγείται σε βιαστικές κινήσεις. Σύντομα λοιπόν, την ενημερώνει πως θα πάνε στο συμβολαιογράφο ώστε να προχωρήσουν τη διαδικασία και να της πουλήσει το μαγαζί. Από την άλλη, η Γεωργία συνειδητοποιεί πως είναι έγκυος από τον Άγη και ταράζεται ιδιαίτερα. Δίχως να χάνει χρόνο, συναντάει τον πρώην αγαπημένο της και του αποκαλύπτει πως περιμένει το παιδί του. Ο Άγης όμως το άκουσμα της είδησης σοκάρεται και προσπαθεί να βρει έναν τρόπο για να μην αναλάβει τις ευθύνες του. Η στάση του πληγώνει την κοπέλα, η οποία βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση. Και πάνω στην απόγνωσή της, αποκαλύπτει στον Πάρη ότι είναι έγκυος. Τότε εκείνος τη συμπαραστέκεται και της δηλώνει πως προτίθεται να τη βοηθήσει με όποιον τρόπο μπορεί. Όμως το γεγονός αυτό δεν χαροποιεί καθόλου την Πιπίτσα. Λίγο μετά η Αμαλία μαθαίνει για την εγκυμοσύνη της κοπέλας και αποφασίζει να αναλάβει δράση ώστε να τη βοηθήσει να μιλήσει στον αδερφό της τελικά.